μεγάλη χαρά, μεγάλη τιμή. Ατελείωτα δάκρυα όταν είδαμε τα παιδιά στο βάθρο. Είναι μεγάλη περηφάνεια αυτό που αισθάνομαι. Θα ήθελα να είμαι στην Κροατία. Ανέβηκαν στο βάθρο με τα χρώματα της γαλανόλευκης και από την Κροατία δόξασαν τη χώρα μας. Ο λόγος για τα δύο ξεχωριστά κορίτσια του Ρεθύμνου, τη Μαρία Καραγιάννη και την Κάτια Κυριακάκη, που πλέον έχουν αφήσει το δικό τους αποτύπωμα στο ελληνικό πόλο. Μαρία Καραγιάννη. Οι δύο πωλήστριες του ναυτικού ομίλου Ρεθύμνου, αν και μόλις 17 ετών, ήταν στα μέλη της αποστολής της Εθνικής Νεανίδων για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στο Σίμπενικ της Κροατίας, όπου επιστρατεύοντας τη δύναμη της ψυχής τους κατέκτησαν το ασημένιο μετάλλιο. Δεν περιγράφεται με λόγια το συναίσθημα. Είναι πραγματικά υπέροχο να είσαι στο βάθρο με τις ομάδες και γενικά να βλέπεις όλο αυτό που γίνεται, να ακούς κάθε μέρα τον εθνικό σου ύμνο. Ακόμα να το συνειδητοποιήσω νομίζω, γιατί είναι απίστευτο μια 17χρονη κοπέλα από την επαρχία, δύο βασικά, να καταλήξουν να έχουν δύο κιόλας διακρίσεις σε πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Η Μαρία και η Κάτια, το αχώριστο δίδυμο του ναυτικού ομίλου Ρεθύμνου, από τα πρώτα κιόλας χρόνια της επαφής τους με το υγρό στοιχείο, έμαθαν να δουλεύουν σκληρά και μεθοδικά, συνδυαστικά με τα μαθήματά τους, όπως λένε στην Κρήτη TV, και έτσι μετά από τη διάκρισή τους στη Ρωσία, ήρθε και η σειρά της Κροατίας. Όσο ακατόρθωτο για να φαίνεται κάτι, είναι πολύ εύκολο να γίνει, όχι εύκολο, γίνεται να γίνει. Γιατί άμα κάτι το θέλεις πολύ και προσπαθείς γι' αυτό, τότε θα το πετύχεις. Πρέπει να πιστεύουμε στα όνειρά μας και στους στόχους μας, να μην τα παρατάμε καθόλου. Γιατί μόνο σε αυτές τις δυσκολίες φαίνεται πόσο πραγματικά το θέλεις και πόσο πραγματικά το αξίζεις. Τα δύο κορίτσια που η καριέρα τους έχει πλέον απογειωθεί εξακολουθούν να δίνουν σκληρές μάχες εντός έδρας. Όχι όμως με αντίπαλες ομάδες, αλλά με τις ελλείψεις και την επιδεικτική αδιαφορία της πολιτείας που έχει κυριολεκτικά ξεχάσει την αναβάθμιση των κολυμβητικών εγκαταστάσεων. Είναι πισίνα από το 1967. Από τότε δεν έχει γίνει καμία παρέμβαση. Όσο περνάει ο καιρός, γίνονται η ανάγκη για ένα κολυμβητήριο καινούριο, γίνεται επιτακτική. Αφού γενικά το Ρεθύμνο προχωράει και εξελίσσεται σε αυτό το άθλημα, χρειάζεται μεγαλύτερος χώρος. Δεν μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε αγώνες επίπεδου εθνικών κατηγοριών στην πόλη μας. Είναι ταλαιπωρία το να ανεβαίνουμε στην Αθήνα σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακα. Περίπου κάθε Σαββατοκύριακο ανεβαίναμε στην Αθήνα για αγώνες. Κινητήριος δύναμη για τις πρωταθλήτριες του Ρεθύμνου είναι πρωτίστως η στήριξη και η αγάπη που παίρνουν απλόχερα από τις οικογένειές τους, που είναι πάντα εκεί άγρυπνοι φρουροί. Εμείς οι γονείς αυτό πρέπει να κάνουμε, να βοηθάμε τα παιδιά μας όσο μπορούμε, όπως μπορούμε και με ό,τι τρόπο μπορούμε να τα κρατήσουμε και στον αθλητισμό όσο πιο πολύ γίνεται. Αυτό που σκέφτομαι είναι ότι είμαι το βοηθητικό προσωπικό. Αυτός είναι ο ρόλος μου ως γονιός, να δώσω τα εφόδια στο παιδί μου να φτάσει εκεί που θέλει, όπου και αν είναι αυτό. Σε κάθε περίπτωση, η Μαρία Καραγιάννη και η Κάτια Κυριακάκη είναι η ζωντανή απόδειξη του «αγαθά κόπης κτώνται».